Και να υπάρχει μελιτοφορία που είναι γνωστή στην περιοχή μας. Δηλαδή, αν σε 10 μέρες περιμένουμε μία μελιτοφορία, ας πούμε την Ακακία εδώ, να την ποντάρουμε ή οποιαδήποτε άλλη νομή, δεν παίρνουμε μεγάλη παραδιά. Παίρνουμε μικρή. Αλλά πάντοτε να παίρνετε μια παραδιάδα που μπορεί να εξυπηρετήσει και τις ανάγκες της Νέας Βασίλισσας που θα υποδοθεί, αλλά να μην είναι και μεγάλη, γιατί είναι ρίσκο, γιατί κάποιες παραδιάδες που δεν θα γονιμοποιηθούν οι βασίλισσές τους, τζάμπα κρατήσαν τόσο καιρό τον κόσμο και το στερήσαν από το παραγωγικό μελίσιο. Θα πάρετε τι? Θα πάρετε ένα τελάρο γόνο, ένα τελάρο άλλο με διάφορα μέλια και γύρες και ακόμα ένα, δηλαδή 2 τελάρα, δεν θα πάρετε περισσότερο. Ένα τελάρο γόνο, ένα τελάρο με μέλισσες και θα τεινάξετε αυτού ακόμα ένα τελάρο μέλισσες. Εκεί απάνω δεν υπάρχουν βασίλισσες, δεν υπάρχει τίποτα, κουμπώνετε, θα έχετε στο φορτηγό και άδειες κηρύτρες για να συμπληρώσετε μία, δηλαδή στον τοίχο της Κεψέλας θα μπει μία άδεια που έχει από την θήκη, θα μπει ο γόνος μετά και μετά θα μπει και το άλλο τελάρο με γύρες, μέλια κτλ. Αυτό μπορείτε να το πιάσετε δεξιά-αριστερά με κομματάκια από τυρί, μην βάζετε καρφιά και οτιδήποτε άλλο, δεν πέφτουν, οι πόρτες είναι κλειστές. Το πήραμε αυτή την παραδιάδα πολύ γρήγορα, την κουμπώνουμε, πάμε στο επόμενο, παίρνουμε, την κουμπώνουμε, το επόμενο, το επόμενο, το επόμενο. 50. Τα φορτώνουμε στο φορτηγό, πολύ γρήγορα, αυτά δεν υποφέρουν τα μελίσια. Τα μεταφέρουμε εκεί στον τόπο με τα κελιά και μετά την άλλη μέρα, αν θέλετε την ίδια, αν θέλετε την ίδια ώρα, δεν έχουμε πρόβλημα, θα βάζετε από ένα βασιλοκύλιο. Τώρα, τα βασιλοκυλιά. Πώς έγιναν αυτά τα βασιλοκυλιά που θα βάλουμε σε αυτά τα μελίσια? Σύμφωνα με αυτά τα χαρακτηριστικά που σας είπα, θα πρέπει να επιλέξουμε τα μελίσια που θα κάνουμε βασιλοκυλιά. Και όχι μόνο, επειδή εγώ κάνω βασιλοτροφία με την κλασική μέθοδο, δηλαδή ένα μελίσι έναρξης και ένα μελίσι αποπεράτωσης, δηλαδή το έναρξης είναι ένα μεγάλο μελίσι πατωμένο, το οποίο το κατεβάζω το πάτωμα, τεινάζω όλο τον πληθυσμό στο μελίσι, αφήνω μέσα 8 κηρύτρες, και όχι 9, είναι καλύτερα γιατί 9 στρεμώχνουν, αφήνω μέσα 8 κηρύτρες και τον περισσότερο σφραγισμένο γόνο που έχει. Κάποιους ανοιχτούς γόνους να τους μοιράσετε σε άλλα μέλισσα. Να μην απασχολούν οι μέλισσες ταΐζοντας τους ανοιχτούς γόνους, ειδικά όταν είναι σε πολύ μικρή ηλικία. Σε αυτό το μελίσι θα πάρω γόνο από μελίσια επιλογής, από αυτά τα καλύτερα, που έχω μεταφέρει εκεί, και με το βελονάκι στα βασιλοκυλιά θα βάλω από μία προνύμφη, μισοφέγγαρο η προνύμφη, δηλαδή που σημαίνει είναι πολύ, είναι 3 μέρες είναι το αυγό, η προνύμφη δεν πρέπει να ξεπερνάει 24 ώρες μετά την εκόλαψή της από το αυγό, δηλαδή μόλις κάνει τα αυγά. Υπάρχει μία μέθοδος που μπορείτε να κάνετε εύκολα, δηλαδή να έχετε και τελάρα, να εγκλωβίσετε μία βασίλισσα με διπλό διάφραγμα μέσα για να γεννήσει σε μία περίθρα καλή και να πολύ γρήγορα και να έχετε έτοιμες προνύμφες, να τη βγάλετε μετά από 48 ώρες τη βασίλισσα από εκεί μέσα, αλλά η περίθρα αυτή θα είναι σκέτα αργά που έχει γεννήσει η βασίλισσα και είναι έτοιμη η ηλικία της και του εμβολιασμού. Υπάρχουν και άλλα. Κάθε ένας μπορεί εύκολα να τα φτιάξει πρακτικά όπως θέλει. Αφού λοιπόν εμβολιάσουμε το πυθάκι, εγώ δεν βάζω βασιλικό πορτό, η βιβλιογραφία λέει να βάλουμε μία σταγόνα βασιλικό πορτό κτλ. Το δοκίμαζα στην αρχή. Να ξέρετε ότι ό,τι βάλουμε εκεί μέσα και το βάλουμε μετά στο μελίσι αυτά τα βασιλοκυλιά με τις προνύμφες, σε 5 λεπτά οι μέλισσες το καθαρίζουν. Δεν το κάνω. Η βασίλισσα που θα αναπτυχθεί εκεί
στο στάρ θα παραμείνει 24 ώρες. Προσοχή στο στάρ, στο μελίσι έναρξης. Θα πρέπει και αυτό να είναι από επιλεγμένο μελίσι. Διότι η ποιότητα του βασιλικού πρωτού που εκρίνουν οι μέλισσες έστω και 24 ώρες στο πρώτο στάδιο των χρονικών που προορίζονται για βασίλισσες, παίζει και αυτό σημαντικό ρόλο στην ποιότητα της βασίλισσας. Την άλλη μέρα, το βάλαμε σήμερα το πρωί αυτό, μπολιάσαμε. Την άλλη μέρα θα το πάρουμε αυτό το πηγάκι. Έχουμε κι άλλα, έχουμε αρκετά μελίσια. Δηλαδή, αν θέλετε να κάνετε στους 500 βασίλισσες που κάνω εγώ ή και περισσότερες, θα πρέπει να έχετε 4-5 τέτοια στάδια για να δουλέψετε. Αυτά τα μελίσια που κατεβάσαμε κάτω θα είναι ανάλογα με τον αριθμό των βασιλισσών που θέλουμε να κάνουμε. Δηλαδή, αυτά τα κελιά πρέπει τώρα να τα βάλουμε σε ένα άλλο μελίσι για να συνεχίσει την εκτροφή. Πού θα τα βάλουμε, έχουμε έτοιμα μελίσια. Δεν κουπιάζουμε. Έχουμε μελίσια στους οποίους από απάνω είχαμε σηκωμένους γόνους. Έχουν δηλαδή και παραμάνεις κελιές, έχουν μεγαλώσει αυτά τα μελίσια. Έχουν διάφραγμα. Και θα πάμε αυτά τα βασιλοκελιά την επόμενη μέρα το πρωί. Θα αφαιρέσουμε ένα τελάρο από το πάτωμα των μελισσών εκείνων, των αποπεράτωσης, και θα βάλουμε στο κέντρο. Όχι όλα. Θα βάλουμε μόνο 10. Μόνο 10 βασιλοκελιά. Εφόσον έχουμε μεγάλο ρε. Αν ήταν μεγάλα τα κοπάδια που κάνουν και πολλές βασίλισσες, δεν δυσκολεύονται να χρησιμοποιήσουν πολλά μελίσια. Πολλοί μελισσοκόμοι βάζουν 20, 30 και 40. Δεν υπάρχει. Η βασίλισσα θρέφεται μόνο 5 μέρες από την εκόλαψή της, γιατί στην 8η μέρα σφραγίζεται το κύριο. Ό,τι προλάβουν οι μέλισσες σε 5 μέρες θα το κάνουν. Δηλαδή και την ποσότητα και την ποιότητα του βασιλικού πρωτού. Και μάλιστα είναι προγραμματισμένο, δηλαδή ο βασιλικός πρωτός που τρώει η προνύφη της βασίλισσας την πρώτη μέρα δεν είναι ίδιος με αυτόν που τρώει την 5η μέρα. Διαφέρει. Άρα θέλουμε δηλαδή μελίσσα σωστά που θα παράγουν ποιοτικό βασιλικό πρωτό, θα τρέφονται σωστά και θα πρέπει να έχετε την εμπειρία να επιλέγετε την περίοδο που κάνετε αυτό. Διαρκεί λίγες μέρες. 5 μέρες είναι όλη η υπόθεση. Αλλά αυτές τις 5 μέρες θα πρέπει τα μελίσια στην περιοχή που βρίσκονται να έχουν πολύ καλή ποιοτική επάρκεια γης. Τώρα, αυτά τα μελίσια που πρόκειται να εξρέψουν αυτές τις βασίλισσες, θα ταΐζουμε 5 μέρες πιο μπροστά, προτού βάλουμε τα πικάκια. Εγώ κρατάω κάθε χρόνο 10 δοχεία ανεξάρτητο ρίκι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και άλλα ανθρώπινα. Ταΐζω μόνο μέλη στη βασιλοτροφία. Γιατί ναι, μεν λέμε για τη γύρι, αλλά και το νέκταρ έχει στοιχεία τα οποία χρειάζονται στη διατροφή της μέλισσας. Ταΐζουμε σε αυτά τα μελίσια πριν 5 μέρες 1 κιλό την ημέρα και μόλις μπουν τα 10 βασιλοκέλια, μόνο 10 όπως σας είπα, ταΐζουμε 1 κιλό το πρωί και 1 το βράδυ, επί 5 μέρες. 1 κιλό το πρωί και 1 το βράδυ, 1 κιλό το πρωί και 1 το βράδυ. Τα βασιλοκελιά που θα σχηματιστούν θα πρέπει να είναι λευκά, γάλα. Εάν για οποιοδήποτε λόγο τα βασιλοκελιά που κάνατε είναι καφέ, έπειτα γίνονται ελαφρώς καφέ όταν οριμάζουν. Αλλά μιλάω για την μέρα που μέχρι να σφραγιστούν. Μέχρι να σφραγιστούν τα βασιλοκελιά πρέπει να είναι ολόλευκα. Εάν δεν είναι, πετάξτε τα. Μην τα κρατήσετε. Μην λυπηθείτε τον κόπο σας. Αυτές οι βασίλισσες, και όταν μάλιστα είναι και πολλές, δεν θα σας δώσουν. Δεν θα αποδώσουν. Δεν είναι καλές. Οι μέλισσες πρέπει να παράγουν, για να είναι λευκά αυτά τα κελιά, κερί από τους κυρογόνους αδένες. Πώς όμως, όταν και το νέκταρ και η γύρι είναι και ποσοτική και ποιοτική. Αλλιώς δεν ενεργοποιούνται οι κυρογόνοι αδένες. Φτιάχνουν κελιά και κτίζουν από κερί από μεταφορά. Αυτό σημαίνει ότι το μελίσι είναι νηστικό. Και ένα νηστικό μελίσι δεν παράγει ποιοτικό βασιλικό.
και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Όπως σας είπα και με τα σφραγίσματα του γόνου. Ανοιχτόχρωμα σφραγίσματα του γόνου και με την εμπειρία σας είναι δείγμα ότι η διατροφή του μελισσού είναι άρρωστη για τον πρώην φόνο. Αφού τελειώσουμε και βάλουμε αυτά τα κελιά μέσα εκεί, θα φέρουμε τις παραθυάγες όπως σας είπα, θα τις βάλουμε σε αυτό το χώρο, θα βάλουμε τα βασιλοκυλιά στο καθένα και τελειώσαμε. Θα πρέπει να κάνουμε και κάτι άλλο. Σε αυτό το χώρο δεν θα μείνουν τα μελίσια που πήραμε προνύμφες από το γόνο. Δηλαδή τα μελίσια που πήραμε από την κυρίθρα προνύμφες και φτιάξαμε αυτά τα κιλιά, αυτά πρέπει να φύγουν 20 χιλιόμετρα μακριά. Λοιπόν, γιατί αυτά περιέχουν τριφύλες που έχουν μια συνέχεια με τα βασιλοκυλιά που κάνουν. Και είναι πιθανό να γονιμοποιήσουν τις βασίλισσες 1%, 5%, 20%, δεν το ξέρω. Είναι τυχαίο. Αυτά πρέπει να φύγουν. Θα μείνουν τα υπόλοιπα εύρωστα μελίσια που θα πρέπει να μεταφέρουμε και να έχουν και καλούς κυφήνες, γιατί ένα καλό μελίσι δεν έχει μόνο καλές μέλισσες και πόνο. Έχει και καλές βασίλισσες και καλούς κυφήνες. Η ποιότητα του κυφίνα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο μετά στην ποιότητα της βασίλισσας. Όλα αυτά θα μου πείτε είναι πολύ δύσκολα και πώς θα τα κάνουμε, πώς θα τα κάνει ένας αργάνης. Μια φορά πριν 20 χρόνια είχα εδώ τα μελίσια μου στη Γιαννούλη. Ήρθε ένας μελισσοκόμος παλιός από τη Θάσο που είχε πολύ μεγάλο πρόβλημα, είχε τα μελίσια του στην περιοχή του Δημοτήχου και κάθε χρόνο τρελαινόταν με τις μηνουργίες, το μισό κοπάδι τις μηνουργούσε και το περισσότερο και όταν ένα μελίσι φτιάχνει να ξέρετε βασιλοκυλιά δεν πετάει στην ομίλη. Εσείς θα κόβετε τα βασιλοκυλιά, αυτό θα φτιάχνει άλλο και το μελίσι μέλι δεν μαζεύει, το νου του τον έχει στις μηνουργίες. Ήρθε απάνω και μου λέει Μόσχο δεν μπορώ να τρελαθώ. Γιατί τα δικά σου μελίσια δεν έχουν βασιλικά. Λέω γιατί κάνω αυτό. Αυτό που σας είπα. Λέει να μου μάθεις και εμένα βασιλοτροφή. Του έδωσα μια κυρίθρα και το έκανε επίτηδες. Του έδωσα μια κυρίθρα λευκή. Οι λευκές κυρίθρες είναι λίγο δύσκολες στον εμβολιασμό. Πήρε το βελονάκι και το περνούσε από την άλλη μεριά του. Δεν μπορούσε να πάρει εύκολα την πρώτη. Όμως έδωσε μεγάλο ζήλο και επιμονή, τον άλλο χρόνο έκανε και τον παράλληλο ήταν 65 χρονών. Και έκανε και έμαθε βασιλοτροφία. Χάλασε, απέτυχε και τελικά τα κατάφερε. Πρέπει λοιπόν να το κάνετε και σε ανήκοπτο χρόνο. Χωρίς να κάνετε βασιλοτροφία σύμφωνα με αυτά που είπαμε. Πηγαίνετε στα μελίσια σας και προπονηθείτε. Πάρτε ένα λεγονάκι, πάρτε μια κυρίθρα και δείτε πόσο εύκολα θα μπορείτε να παίρνετε την γονίδι αύριο, καθάβριο. Κάντε, προπονηθείτε για να μην έχετε το άγχος αμάν θα πετύχουν, δεν θα πετύχουν τα κελιά. Να προπονηθείτε, φτιάξτε ένα πετάκι. Πετάξτε τις βασίλισσες ή φάτε το βασιλικό κομπό πρωτού να σφραγίσουν. Κάντε την τη δουλειά. Αυτή η μέθοδος είναι και η καλύτερη μέθοδος παραγωγής βασιλικού πρωτού. Δηλαδή, κάνουμε εμβολιασμό, βάζουμε τα πηγάκια απάνω, στο βασιλικό πρωτό δεν χρειάζεται να είναι 10, μπορεί να έχετε και 15 κύκλους. Εκεί δεν μας ενδιαφέρει ούτε και η ηλικία της προνύφης και μάλιστα έχω παρατηρήσει ότι όταν η προνύφη είναι λίγο πιο μεγάλη, τότε πιο γρήγορα οι μέλισσες γεμίζουν τα βασιλοκυλιά με βασιλικό πρωτό και είναι πιο γρήγορα τρέχει το πρώτο. Μπορείτε να κάνετε δηλαδή εμβολιασμούς και να παράγετε, αν θέλετε, 1 κιλό, 2 κιλά, 5 κιλά, 10 κιλά, δεν το ακούτε. Υπάρχουν βέβαια και
συσκευές όπως το Easy Green που λέμε, που έχει έτοιμες λουκίδες, που εγκλωβίζουμε τη βασίλισσα και το Zender, που γεννάει και δίνει μια ευκολία σε αυτό. Ένα άλλο που μου διέδειγε να σας πω στη βασιλοτροφία, επειδή υπάρχουν αστάθμιτοι παράγοντες ως προς την επιλογή και επειδή, όπως σας είπα στην αρχή, εμείς δεν έχουμε κάνει γονιδιακή επιλογή, αλλά έχουμε κάνει μια φυσική επιλογή, αυτό που μας λέει η φύση, δηλαδή ότι ξέρεις αυτό το μελίσι είναι καλύτερο από αυτό να κάνεις. Δεν θα κάνετε πολλές βασίλισσες από ένα μελίσι. Δηλαδή, έχουμε μελίσι, αρκετά καλά. Θα εμβολιάσετε ένα-δυο πιχάκια από γόνο ενός μελισσιού, την άλλη μέρα θα εμβολιάσετε από άλλο μελίσι, πάλι καλό, εκπληρωμένο, πάλι από άλλο. Αυτές οι συσκευές που τις πήραν πολλοί μελισσοκόμοι, και το Zender και το Easy Green, επειδή εύκολα παράγει σκουλίκια και 320 έχει το Zender, το Easy Green, το παίρνουν την άλλη μέρα και είναι απάνω αυτές τις λουκίδες και είναι εύκολα και φτιάχνουν βασιλοτροφία από μία βασίλισσα. Αυτό είναι απαράδεκτο. Πρέπει να έχουμε ας πούμε και μια πισινή πάνω σε ό,τι φτιάχνουμε. Δηλαδή να κάνουμε λίγες βασίλισσες, αλλά πρέπει να τις κάνουμε και σταδιακά. Προσέξτε τώρα. Δηλαδή, θα κάνουμε, πόσες πρέπει να κάνουμε βασίλισσες, 500? Θα κάνουμε 50, 60, 70 την ημέρα. Δεν θα κάνουμε περισσότερο. Γιατί? Πρώτα για να μην μας βγάλει μεγάλη δουλειά στη δημιουργία των παραθιάδων, που θα τα κουβαλήσουμε να τα βάλουμε κτλ. Και μετά, και το σπουδαιότερο, για να περιορίσουμε λίγο την αστοχία που μπορεί να προέλθει στη γονιμοποίηση από την αλλαγή του καιρού. Δηλαδή οι βασίλισσες να έχουν μία σταδιακή ημερομηνία ως προς την γονιμοποίησή τους. Θα φτιάξουμε σήμερα 50 βασίλισσες, θα κάνουμε αύριο ή μετά άλλες 50, άλλες 50, μας βουλεύει αυτό και μετά θα βάζουμε στα υπόλοιπα μελίσια και οι γυροπαγίδες και οτιδήποτε άλλο, γιατί και τον καιρό τρέχουν δουλειές. Κάνουμε παράλληλα κι άλλα. Μπορούμε και παράλληλα να κάνουμε και βασιλικό πλωτό. Γιατί τότε είναι και η καλύτερη περιοχή με όλα τα συστήματα να παραχθεί βασιλικός πλωτός. Αλλά το σπουδαιότερο είναι για να μην έχουμε το ρίσκο της γονιμοποίησης. Και αυτό που σας είπα για το τετράγωνο, ξέρετε, οι βασίλισσες, αν τις βάλουμε στη σειρά, βγαίνουν σε μια συγκεκριμένη ώρα σύμφωνα με τον ήλιο. Μπορούν να βγουν όλες μαζί και να μην τις βάζετε. Πρέπει να έχουν αποστάσεις. Για να μην έχει καμία σχέση το ένα το μελίσι, δηλαδή να μην αποπροσανατολίζουν οι μέλισσες, πρέπει να είναι 50 μέτρα το ένα μελίσι από το άλλο. Τότε γίνεται όμως, το μελισσοκομείο. Τα έχουμε κοντά. Όμως με αυτό το τετράγωνο που σας είπα και με τις εξόδους έξω, συμβαίνει και κάτι άλλο. Και ο προσανατολισμός, γιατί το μελίσι έχει κάθε τριάδα δηλαδή έχει διαφορετική κατεύθυνση, αλλά και αυτές οι βασίλισσες δεν βγαίνουν όλες την ίδια ώρα. Πρώτα βγαίνει μία πλευρά, μετά όταν προχωράει βγαίνει άλλη πλευρά, μετά βγαίνει άλλη πλευρά. Έχει και ένα άλλο. Δεν βγαίνει με τους ίδιους κυφήνες. Δηλαδή κάποιοι κυφήνες που πετούν αυτή την ώρα, μετά πετάνε οι άλλοι, μετά πετάνε οι άλλοι και δεν έχει και πρόβλημα συγγενικής αναπαραγωγής. Όλα αυτά είναι δουλειά 20 χρόνια. Λεπτομέρειες, αυτή η μέθοδο έχει πολλές. Είναι πολύ γρήγορη, πολύ εύκολη, ακολουθήστε. Θα έχετε όλα σας τα μελίσια καρμπών και θα τριγάτε μέλια από όλα τα μελίσια. Και όχι από τα μισά ή το 60% και τα άλλα απλώς θα το βαλάτε στο φορτηγό και θα είναι παράσιτα στο μελισσοκομείο. Αλλά όχι μόνο στο δικό σας μελισσοκομείο και στα άλλα. Σας ευχαριστώ πολύ.